Ορίστε, θα το βρούμε, ένα κουσάρι θα το βρούμε. Αντωνάκη! Καλό φαγόρο τα χείλη. Αντωνάκη! Και εσύ! Καλό είναι. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό! Όλε! Άμα δεν είναι καλό αυτό δεν ξέρω. Είναι καυτό το χέρι του μήνα. Όπα! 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 Ρε φίλε, πού να μας πλώσει και τώρα, 15 ευρώ πάτημα είναι για το Θεό. Κάνα καλό connect. Μπράβο. Οκ. Καλό. Ωραίο. Καλό είναι. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό! Ωπα ρε μαλάκα! Ωρα μαλάκα! Άντε γεια! Κάτσε και πες τον τροχό εσύ μαλάκα κάκαρο. Είπες, βουβουβου. Και η επιστροφή, κυρίες και κύριοι. Η επιστροφή. Ήθελα κάτι ακόμα. Ήθελε. Σας το είπα, στην Μπούση είναι κάπου η νίκη. Ωραία, άλλο ένα, εντάξει, το αξίζει. Εντάξει, τι ψάκι. Πόσο max έχει αυτό άραγες? Πόσο είναι αυτή η έμπνευση, δεν ξέρω, μου ήρθε. Πήγα στην Bush, το βρήκα, λέω πως κρύβεται εκεί. Το Big Win 10k max έχει. Μας έλειπαν 5k. Εντάξει, αλήθεια είναι πως ήμασταν πολύ κοντά. Μπράβο ρε. Κόκκινα τώρα. Ωπα ρε εσύ. Ήρθε τζουράκι. Πάρεις και το χρυσό. Τούρτες. Τούρτες. Όχι αυτές, τις καλές. Μπράβο, τις κοφινάτες και τα κοκκινάκια μου αρέσουν. Ωπα ρε. Ωπα, ωπα, ωπα. Ωραίο. Κίτρινη κάρτα. Και αυτά τα γλυφετζουράκια βγάλε μου. Περίμενε. 6 σπίνες πήραμε και έχει ακόμα. Πάρ' τα κι αυτά ρε Αντώνη. Πάρε και το χρυσό που ζήτησες. Μαλάκα δεν κάνει. Αλήθεια τώρα. Δεν έχει βγάλει το χρυσό ρε. Σε έχει κατακλέψει. Λα Παναγία μου. Μαλάκα αυτό έχει χαλάσει. Rat King. Ο βασιλιάς Ποντικαλέρο. Αυτά τα μικρά θέλουμε. Donuts, please. Μπράβο. Έλα, πάλι, έλα ρε πάλι. Ρε, θα φαινόμαστε ένα σκηνή στο Σταύρο το βίντεο μετά. Σταύρο, ξέρεις το zoom, Μάξ, δεν γίνεται να μην... Τι έγινε, τα φώτα κλείσανε. Μάξ, που είναι? Φτάνουν να βάλω κι άλλα. Γίνεται να μην είναι αυτό, Μάξ. Μαλάκα, έπεσε το ρεύμα. Έπεσε το ρεύμα, απίστευτο, μαλάκες. Έχουμε ίντερνετ. Max winning. Max είναι. Και έπεσε το ρεύμα. Χαροπαλεύουμε. Ό,τι προλάβουμε. Όλε! Η επιστροφή, κύριοι. Μας πολεμάει ΔΕΗ. Έχουμε 2 λεπτά. You've reached the maximum win. Ωραίο. Πολύ καλό ήταν αυτό.
Ναι! Τι είναι, Μπράβο. πώς είναι αυτό τώρα? Είναι Max. Μίση για να το κανονίσω εγώ. Είναι Max. Θα το κανονίσω εγώ. Χαμογελώ. Είναι Max, Max είναι. Σου! Σου! Άντε γαμίσου επιτέλους. Άρχισα να Επιτέλους. φαγητά, και το αφήσαμε επίτηδες για να μας πεθυμίσετε Μπουκλάκια. εκεί στην Ευρώπη. Νιώθω Ροστέιν στην περιοχή Ταφρού. Έλα, έλα. Ξανά, κάτω. Κάτω. Τσατ, τσατ, τσατ. Ήρεμα. Ήρεμα, τσατ. Ήρεμα, τσατ, τσατ, ήρεμα. 189, ακραίο potential τώρα. Όπου άμα το Wild ήταν δίπλα, έσπαγε. Μαλάκα, τι κάνει? Μαλάκα, τι κάνει ρε μαλάκα? Πόσο πληρώνει? Οκ, τέλειο. Τον επί 5 θέλουμε. Μπροστά επί 5, ωραίο, ωραίο. Waze επί 5 και τελείωσε. Κολόχαρτο. Εντάξει, πάρει και ένα χιλιάρικο ακόμα. 620. Για να δούμε. Οπα. Ωραίο. Όπα ρε. Πεντάδα, Oh. μπράβο. Oh. Μπράβο. It's Bob time. Αντωνάκη, πού είσαι? Αντωνάκη. Περίμενε, έχει ακόμα. Έχει κι άλλα η μάνα μέσα. Oh. Έχει. Το καλή θέλουμε τώρα. Καμίστηκε. Το καλή. Στο τέλος. Κι άλλο. Κι άλλο. Τι θα γινότανε, Ο Αντώνη. Αντώνης κάνει Maxwell στο Bob. Αντώνη. Πορτοκαλί. Πόσο ήτανε? Πορτοκαλί. Όχι, βρε, πέρα. Τι θέλουμε, δεν έχω χαθεί. Σιέλ δεξιά. Όχι ρε μαλάκα, μαλάκα τι έκανε? Αντωνάκη. Καλό φάω πρώτα τα χοιρινά. Αντωνάκη. Καλό Και φάω. εσύ. Τα χοιρινά. Και καλό εσύ. φάω. Πάρε 4.790 στο 40 λεπτό. Δεν έκανα μάξι όχι. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Actually δεν κάναμε, αλλά πήγαμε πολύ καλά. Κοντά ήμασταν πάλι ρε μαλάκα στο μπουρδέλο.
Γιαννάκη! Μαλάκα, πόσο έχει η Max Win? Πόσο έχει Max Win? Max Win είναι! Νομίζω ότι είναι Max Win, να ξέρεις. Σταύρο! Για δες! Max Win δεν είναι! Υποκληθείτε! Υποκληθείτε για ακόμη μια φορά! Τι άλλο πρέπει να γίνει σε αυτό το stream και χωρίς κουβέρτα? Θα το βρούμε, ένα κουσέρι και το βρούμε. Back to back. Μάνο, τράβα βίντεο. Ρε μαλάκες, τι θα γίνει σήμερα? Ένα σπίτι θα κάνουμε. Δεν χρειαζόμαστε περισσότερα. Και θες να κλείσεις, ρε? Ρε, δουλεύουμε αύριο. Δουλεύουμε αύριο, πρέπει να πάμε να πάρουμε 40 ευρώ. Να δουλεύουμε σαν τα σκυλιά. Θα τρελαθώ. Τι κάνω στη ζωή μου, γιατί δεν γίνομαι επαγγελματίας streamer. Θέλει να κάνει, δεν μπορεί. Έλα, δεν μπορεί να με παίξει έτσι και να μείνω με 10 ευρώ. Δεν μπορεί. Θέλουμε αυτό από δεξιά. Και connect. Οτιδήποτε connect. Πρώτη. Πες το. Πάμε. Νάτς, κάτι. Ωραίο. Είναι καλό. Είναι καλό. Δεν ξέρω πόσα είναι, αλλά είναι καλό. Είναι καλό. Σπάσε βρε μπουρδέλο. Τι έβγαλε, ρε? Ρε, Max είναι! Max είναι, chat! Chat είναι Max! Chat είναι Max! Chat είναι Max! Chat είναι Max! Καλησπέρα και καλώς ήρθατε! Άιντε γαμίσου! Μ' αυτό θα βγω στην Ευρώπη, μ' αυτό! Vegas Ball Bonanza. Ωραία, το 20 θέλουμε. 29. Καβλός, το 20 θέλουμε. Εδώ να πάρουμε γραμμή. Να το. Είναι κακός ο Γιάννης. Οπ! Είναι κακός ο Γιάννης, έχει χιλιάρικο. Δεν ξέρω πώς το πήρα. Τι παιχνιδάρα βρήκα ρε μαλάκες. Τι παιχνιδάρα έχω βρει. Πάμε. Πώς πήραμε ρε μαλάκα ένα χιλιάρικο. Μαλακία έκανα τώρα, το έχω μετανιώσει. Πίσω, που το χώρισε. Μαλακία έκανα. Θέλουμε 2 lines βασικά και ρεφάρεις με 2 lines. Αυτή πιάνει μικρόφωνο, νομίζει τραγουδάει ρε. Α, είναι αυτό. Επί 3 εδώ. Γραμμή τι πιάσαμε εδώ. 100 ευρώ. 2 γραμμές. Το ένα. Ένα. Να το. Πάρ' την μπούτσα μου. Πάρ' την μπούτσα μου. Τι κάνει ρε μαλάκα. Τι παιχνιδάρα έχω βρει. Έλα, καλησπέρα. 200. 10 επί το 6. Όλος να φέξει, εδώ είμαστε. 6, 8, 3. 6, να το 6.
Η 10 είναι αυτό. 10. Θέλουμε το 10 ή το 17. Ή και τα δύο. 10 ή 17. Όπα, 2,75. Δεν ξέρω που τα πήρα εδώ. Κι άλλα. 10-17. Τι είναι αυτό, Starball. Κάβλωσέ με. Δεφορμέ είμαι λογικά. Δεφορμέ είμαι λογικά. Εδώ θα κάτσουμε. Καλησπέρα. Φτύνω. Αλλά τι είναι αυτό το παιχνίδι. Αλήθεια. Έχουμε πάρει 4 χιλιάρικα σε λεπτό. Τι last round, πού πας, κάτσε εδώ. Μη φύγεις. Λοιπόν, Σάββατο απόγευμα προς βράδυ παίζεται Red Door Roulette. Το προηγούμενο Σάββατο έκανε 4.000 επί. Κλήρωσε αριθμό επί 15, το 0 εδώ είμαστε. 0 επί 15 το 0. Μην βάλεις μαγνήτη. Ναι. Double. Αλλά και σε επί 1000 είναι 10 χιλιάρικα. Το λιγότερο παίζει να είναι να πάρουμε 3 χιλιάρικα, μαλάκες. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Δεν στο μπουρδέλο ρε μαλάκα.